Κυριότερος λόγος που οι περισσότερες γυναίκες με μεταστατικό καρκίνο του μαστού απομονώνονται. Ένα στα τρία παιδιά ηλικίας κάτω των 12 ετών παρακολουθεί καθημερινά σκηνές βίας και εγκληματικότητα στην τηλεόραση. Τα στοιχεία αφορούν έρευνα της Αρχής Ραδιοτηλεόρασης, η οποία εισηγείται την προώθηση νομοθεσίας για επιβολή σχετικών κυρώσεων. Αυξημένη προβολή έχει η βία και εγκληματικότητα στην κυπριακή τηλεόραση, δέκτες της οποίας είναι σύμφωνα με έρευνα της Αρχής Ραδιοτηλεόρασης στα μικρά παιδιά. Και αυτό αφού σύμφωνα με την έρευνα οι σκηνές βίας προβάλλονται ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια της οικογενειακής ζώνης. Ανησυχητικό είναι επίσης το έβριμα ότι ένα στα τρία παιδιά κάτω των 12 χρονών παρακολουθούν τηλεόραση καθημερινά ή μερικές φορές την εβδομάδα μεταξύ 9 το βράδυ τις καθημερινές ή μετά τις 10 το βράδυ τα Σαββατοκυριακά. Η έρευνα έγινε σε δείγμα 1.000 τηλεοπτικών προγραμμάτων συνολικής διάρκειας 1.255 ώρων από το Σεπτέμβριο του 2010 μέχρι τον Ιούνιο του 2011 μέσω ατομικών συνεντεύξεων και τηλεφωνικής επισκόπησης 1.000 ατόμων. Παρατηρήθηκε ότι 612 προγράμματα περιείχαν τουλάχιστον μια σκηνή βίας και εγκληματικότητας. Ας αναλογιστούμε λοιπόν την αρνητική επίδραση της υπέρμετρης βίας που προβάλλει η κυπριακή τηλεόραση, η οποία σύμφωνα με την παρούσα έρευνα είναι 2,5 σκηνές ανά ώρα μετάδοσης. Για τη βελτίωση του τηλεοπτικού περιεχομένου, η Αρχή Ραδιοτηλεόρασης εισηγείται την προώθηση σχετικής νομοθεσίας, τη δημιουργία παρατηρητηρίου τηλεόρασης και την επιβολή αυστηρότερων κυρώσεων για προβολή ακατάλληλου υλικού. Λιγότερο αισιόδοξη για τις